готов разрушиться. Не смотри, мир готов угаснуть и погрузить нас в вечную тьму. В этом темном и удушливом месте, где мы убьем или умрем, или спляшем, или будем поминать, или будем кричать, или голосить как мыши, чтобы понять нашу первоначальную стоимость. Αιμοδότης του κακού. For the treatment of sick animals and for the water reservoir whose capacity is 45,000 liters of water. In our municipal slaughterhouses, manure and horns and blood are also used appropriately. They will be processed and used industrially as this is done everywhere, in all slaughterhouses in Europe. Welcome to the slaughterhouses. All incoming animals are examined by a veterinarian. Those that are deemed healthy will go to the stables. Those that are not suitable will be killed. They will be processed and used industrially as this is done everywhere, in all slaughterhouses in Europe. Όνομα! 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 Κανένα παράπονο την έχει δώσει. Ποια έχει δώσει. Αυτή. Της έχει σκίσει το χέρι. Κοιτάξτε. Το χέρι της έχει δώσει. Αίμα είναι αυτό. Ποιο είναι το όνομά σου? Βούλωστο. Ποιος είναι αυτός? Ένα το βέβαιο. Ποιο απ' όλα. Ποιο απ' όλα. Λοχεία. Διατάξτε! Κοίταξε το χέρι αυτής της γυναίκας. Νομίζω ότι τύχερος πάει να ξεκολλήσει. Ποιος το έκανε αυτό? Ποιος το έκανε αυτό? Ένα μεγάλο σκυλί. Ποιο ήταν το όνομά του? Ποιο ήταν το όνομά του? Κάθε σκυλί έχει ένα όνομα. Ακούν στα ονόματά τους. Τους δίνεται ένα όνομα από τους γονείς τους και αυτό είναι το όνομά τους. Αυτό είναι το όνομά τους.
πριν δαγκώσουν, δηλώνουν το όνομά τους. Είναι τυπική διαδικασία. Δηλώνουν όνομα και μετά δαγκώνουν. Ποιο ήταν το όνομά του? Εάν εσύ μου λες ότι ένα από τα σκυλιά μας δάγκωσε το χέρι αυτής της γυναίκας χωρίς να δώσει το όνομά του, εγώ αυτού του σκύλου θα του τινάξω τα μυαλά στον αέρα. Τώρα, προσοχή! Σιωπή και προσοχή! Λοχεία! Διατάξτε! Μάζεψε τυχόν παράπονα. Τυχόν παράπονα έχει καμιά σας. Τυχόν παράπονα. Μας είπε να είμαστε σήμερα εδώ στις 9 η ώρα το πρωί. Σωστά. Πολύ σωστά. Στις 9 η ώρα το πρωί. Απόλυτα σωστά. Το παράπονο σου ποιο είναι? Ήμασταν εδώ σήμερα στις 9 η ώρα το πρωί. Τώρα η ώρα είναι 5. Περιμένουμε όρθιες 8 ώρες με απαλαρισμένα πρόσωπα. Οι άντρες σας άφησαν τα ντόπερνα να μας τρομάζουν. Ένα δάγκο στο χέρι αυτής της γυναίκας. Ποιο ήταν το όνομα αυτού του σκύλου? Δεν ξέρω το όνομά του. Μου επιτρέπετε, κυρία? Προχώρα. Η σύζυγή σας, η γη σας, οι πατεράδες σας, αυτοί οι άντρες που κάθεστε και περιμένετε να δείτε, είναι σκατόψυχοι. Είναι εχθροί του κράτους. Είναι σκατόψυχοι. Σκατόψυχοι. Λοιπόν, ακούστε. Είστε άνθρωποι βουνίσχοι. Μ' ακούτε? Η γλώσσα σας είναι νεκρή. Έχει απαγορευτεί. Δεν επιτρέπεται να μιλάτε τη βουνίσια γλώσσα σας σε αυτόν τον τόπο. Δεν μπορείτε να μιλήσετε τη γλώσσα σας με τους άντρες σας. Δεν επιτρέπεται. Καταλαβαίνετε? Μόνο τη γλώσσα της πρωτεύουσας. Αυτή είναι η μόνη γλώσσα που επιτρέπεται σε αυτόν Δεν τον τόπο. επιτρέπεται να μιλάτε τη μονήσια γλώσσα. Αυτό είναι στρατιωτικό διάταγμα. Η γλώσσα σας είναι νεκρή. Είναι επικηρυγμένη. Είναι στρατιωτικό διάταγμα. Αυτό είναι στρατιωτικό Είναι ο διάταγμα. νόμος. Η γλώσσα σας Δεν είναι επιτρέπεται να νεκρή. μιλάτε τη μονήσια γλώσσα. Έχει απαγορευτεί. Η γλώσσα σας Σε είναι νεκρή. κανέναν δεν επιτρέπεται να μιλάει τη γλώσσα Είναι σας. επικηρυγμένη. Η Δεν γλώσσα επιτρέπεται σας να μιλάτε τη δεν μονήσια υφίσταται γλώσσα. Αυτό πλέον. είναι στρατιωτικό διάταγμα. Η γλώσσα σας είναι νεκρή. Είναι επικηρυγμένη. Δεν επιτρέπεται να μιλάτε τη μονήσια γλώσσα. Αυτό είναι στρατιωτικό διάταγμα. Καμία απορία? Εγώ δεν μιλάω τη βουνίσια γλώσσα. Τι γλώσσα μιλάς εσύ? Τι γλώσσα μιλάς εσύ στο κολαράκι σου? Αυτές οι γυναίκες λοχεία μέχρι τώρα δεν έχουν διαπράξει κανένα έγκλημα. Να το θυμάσαι αυτό. Όπως διατάξετε. Όμως, δεν λέτε ότι είναι κι αναμάρτητες. Όχι, δεν είπα κάτι τέτοιο. Αυτή εδώ είναι γεμάτη. Ξεχυλίζει αμαρτία. Αυτή δεν μιλάει τη βουνίσια γλώσσα. Ονομάζομαι Σάρα Τζόνσον. Έχω έρθει να δω τον άντρα μου. Είναι δικαίωμά μου. Πού είναι? Δείξε μου τα χαρτιά σου. Αυτός δεν έρχεται από τα βουνά. Σε λάθος κατηγορία είναι. Το ίδιο κι αυτή. Εμένα μου μοιάζει σαν χαμημένη διανοούμενη. Ναι, αλλά εσύ πως από το βουνά το θέλεις. Οι διανοούμενοι κόλλοι κάνουν το καλύτερο κούνι.
or speak like mice, to renegotiate our starting price. Μην κοιτάς. Ο κόσμος είναι έτοιμος να σπάσει. Μην κοιτάς. Ο κόσμος είναι έτοιμος να στραγγίξει όλο το φως. Και να μας μαντρώσει στις καταπατήσεις του το σκοτάδι. Σε αυτό το μαύρο και παχύ αποπνικτικό μέρος. Όπου ή θα σκοτώσουμε, Ή θα πεθάνουμε. ή θα χορέψουμε. Ή θα πενθήσουμε. Ή θα ουρλιάξουμε κλαίγοντας. Ή θα τσιρίξουμε σαν ποντικοί. Για να διαπραγματευτούμε.